Κυρίες και κύριοι, έχουμε την χαρά να έχουμε μαζί μας την Αντιγόνη Δρυσβιώτη και την Ελίνα Τζέγκο. Λοιπόν, σε αυτό εδώ το πάνελ είναι πολλά τα κιλά του χρυσού, των ασημένιων, του χαλκού. Αντιγόνη Δρυσβιώτη, 2 χρυσά σε ευρωπαϊκό πρωτάθλημα στο Μόναχο, ασημένιο ευρωπαϊκό στη Ρώμη, 8η στους Ολυμπιακούς Αγώνες στο Τόκιο. Και μιλάμε για ένα άθλημα που δεν ξέρω πώς το κάνεις αυτό. 2 μετάλλια στο Μόναχο, σε 2 διαφορετικά, με διαφορετικά χιλιόμετρα. Πόσα χιλιόμετρα, Θεέ μου, Αντιγόνη. Και Ελίνα Τζέγκο, η οποία είναι πρωταθλήτρια Ευρώπης, παγκόσμια πρωταθλήτρια, νικήτρια του Diamond League, χρυσό στο Βαλκανικό, 5η στο παγκόσμιο, κορυφαία αθλήτρια στίβου στον ακοντισμό, με ατομικό ρεκόρ 65-81. Συλλογή κάνουν εδώ. Όμως, τα κορίτσια αυτά και γενικώς οι αθλητές που είναι εδώ δεν είναι, όπως σας είπαμε και πριν με τη Μάιρα, δεν έχουν επιλεγεί τυχαία. Γιατί δεν είναι μόνο η αθλητική τους πορεία. Είναι η πορεία τους ως άνθρωποι. Και θα ξεκινήσω. Αλήθεια λέω. Αλήθεια, το λέω αλήθεια. Είναι πραγματικά αξιόλογες και οι δύο. Αντιγόνη, ξεκινάω, Ελίνα, μου επιτρέπεις, έτσι. Σαν μεγαλύτερη πρέπει να... Όχι, δεν το εννοούσα έτσι. Δεν το εννοούσα έτσι. Λοιπόν, για όποιον δεν ξέρει την ιστορία σου, θα πρέπει να πούμε 2-3 πράγματα, γιατί τα μετάλλια ωραία ακούγονται, αλλά είναι το αποτέλεσμα μιας πραγματικά σπουδαίας ιστορίας και πολύ διδακτικής επίσης. Δεν είναι απλά μια πρωταθλήτρια. Είναι ένα σύμβολο επιμονής, σκληρής δουλειάς και late success. Τι εννοώ late success? Πέτυχε όταν οι άλλοι αποφασίζουν να σταματήσουν. Η πορεία σου, λοιπόν, είναι ένα παράδειγμα αντοχής, επιμονής στο χρόνο και θέλω να την ακούσουμε από το στόμα σου αυτή την ιστορία και να μας πεις τι σε κράτησε στο δρόμο όταν η επιτυχία αργούσε να έρθει. Η αλήθεια είναι ότι δεν είναι μια κλασική ιστορία αθλητή που ξεκινάει από μικρό παιδί και μπαίνει από κατηγορία σε κατηγορία. Όταν ήταν να μπω στη μεγαλύτερη κατηγορία, ήταν επιλογή μου να σταματήσω τον αθλητισμό και δεν ήταν ακριβώς επιλογή μου. Ο δρόμος με πήγε εκεί. Υπήρχε μια οικογένεια από πίσω, είχα 2 μικρά αδέρφια, οι γονείς μου πλέον δεν ήταν μαζί. Έπρεπε κάπως να συντονίσω τα μικρά μου αδέρφια. Ήμουνα δηλαδή η μεγαλύτερη αδερφή που έπρεπε να φροντίσω για όλα αυτά. Εκεί ανάμεσα ήρθαν και οι σπουδές, οπότε όπως καταλαβαίνετε σταμάτησα σε ηλικία περίπου 20 ετών. Εκεί που όλα τα παιδιά ψάχνουν να βρουν πώς θα ανέβουν. Εγώ είπα όχι άλλο, φτάνει, δεν μπορώ να πετύχω και κάτι παραπάνω. Νόμιζα ότι μέχρι εκεί ήταν όλο και αποφάσισα να πάρω άλλο δρόμο. Μόλις τελείωσα τις σπουδές, μου τα έφεραν λίγο περίεργα τα πράγματα η ζωή μου έτσι, ώστε να θελήσω να ξαναδώ τι είναι αυτό που είχα αφήσει πίσω 8 χρόνια μετά. Και όλο αυτό συνέβη γιατί κάποια στιγμή, βλέποντας τον εαυτό μου στον καθρέφτη, δεν ήμουνα πια εγώ. Είχα χάσει τη λάμψη μου, είχα χάσει το βάρος μου, ήμουνα πάρα πολύ αδύνατη και αποφάσισα να αγαπήσω τον εαυτό μου, να αρχίζω να γυμνάζομαι ξανά και μέσα σε πάρα πολύ μικρό διάστημα έφτασα να μπαίνω ξανά σε αγώνες, χωρίς καν να καταλάβω πώς συνέβη. Δηλαδή, σε περιόδους που καταλαβαίνετε στα 28 για να ξεκινήσεις τον πρωταθλητισμό και να πας να αγωνιστείς σε τόσο υψηλό επίπεδο, αντιλαμβάνεστε γιατί άθλο μιλάμε. 28 χρονών, δυστυχώς για πολλούς αθλητές, θεωρούνται και παλέμαχοι. 28 ξεκίνησε και μετά από λίγο πήρε 2 μετάλλια σε ευρωπαϊκό πρωτάθλημα. Μετά από πολύ καιρό. Μετά από πολύ καιρό. Ναι, θέλω να πω. Τα μετάλλια μου ήρθαν 10 χρόνια μετά, στα 38 πλέον. 38 σε 2 ευρωπαϊκά. Δεν μου βγαίνουν τα νούμερα, ρε παιδιά. Συγγνώμη, μα τη βλέπετε. Δεν βγαίνουν τα νούμερα. Ήταν 2 ευρωπαϊκά μετάλλια μέσα σε διάστημα 3 ημερών. Η μία απόσταση ήταν 35 χιλιόμετρα το πρώτο αγώνισμα και 20 το δεύτερο. Πήρα το πρώτο μετάλλιο και μετά ερχόμουν με φόρα. Δεν με σταματούσε τίποτα. Οπότε έτσι ήρθε και το δεύτερο χρυσό. Υπήρξε όμως στιγμή που ένιωσε ότι δεν σε πιστεύει κανείς, ότι αυτή η διαδρομή των τόσων χιλιόμετρων που κάνεις καθημερινά είναι μοναχική? Πολύ μοναχική. Η αλήθεια είναι ότι είχα, όπως και ο Εμμανουήλ και η Ελίνα, ανθρώπους πίσω μας που μας πιστεύανε πολύ. Και είναι αυτή η οικογένειά μας. Όταν έχεις την οικογένειά σου να σε πιστεύει, δεν χρειάζεσαι και πολλούς παραπάνω. Είναι μέσα στο σπίτι σου, λένε Αντιγόνη, είμαι εδώ για σένα. Κάνε αυτό που ξέρεις. Σκεφτείτε ότι η μαμά μου στην καραντίνα ερχόταν με το ποδήλατο μαζί μου 30 χιλιόμετρα. Ναι. Εντάξει, δεν είναι αστεία πράγματα αυτά τώρα.
Αλμανούλες. Η αδερφή μου, τα ανήψια μου, δηλαδή δεν υπάρχει προπόνηση μεγάλη που να είμαι στην καρδίτσα και να μην έχω συνοδεία από δικούς μου ανθρώπους που θα είναι εκεί από την αρχή, θα έχουν τα νερά μου, ό,τι χρειάζομαι θα με φροντίσουν. Όμως υπάρχουν και αυτό, να φτάσω στην ερώτησή σου, και αυτοί που δεν με πίστευαν, αλλά δεν με πίστεψαν και στην πορεία. Γιατί το χειρότερο είναι να φτάνεις να παίρνεις 2 χρυσά ευρωπαϊκά μετά από μια πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια και όλα αυτά τα χρόνια και εγώ προσπαθούσα να ανακαλύψω τον εαυτό μου και αν μπορώ να γίνω κάποτε η αθλήτρια που φανταζόμουν, που δεν είχα τόσες υψηλές προσδοκίες, ήρθαν στην πορεία. Το χειρότερο απ' όλα ήταν ότι ένιωσα την απόρριψη μετά από 2 χρυσά μετάλλια. Δηλαδή εκεί που ετοιμαζόμουν για το παγκόσμιο την επόμενη χρονιά, με έμαθε όλος ο κόσμος τότε, έδειξα κι εγώ τη δουλειά μου, όλη αυτή που έχω κάνει και ξαφνικά ένα πρωί έχω ένα μήνυμα στο κινητό μου, η συνεργασία μας σταματάει εδώ. Και ήταν ο προπονητής μου. Ο Έλληνας προπονητής με αυτόν που πήραν τα 2 χρυσά μετάλλια. Δεν γνωρίζω τους λόγους και ειλικρινά δεν θέλω και να τους μάθω, γιατί εμένα αυτό με έκανε να δω πραγματικά ποια είμαι, τι μπορώ να κάνω μόνη μου, τι πετύχαμε μαζί και τι πέτυχα μόνη μου. Πετύχαμε μαζί 2 χρυσά μετάλλια, αλλά με πολλή δουλειά δικιά μου, δική του προπόνηση, αλλά εγώ δούλευα. Εγώ ήμουν αυτή που δεν σταματούσα ποτέ, που έπρεπε να κοιμάμαι, να είμαι στρατιώτης. Να κοιμάμαι, να τρώω, να κάνω προπόνηση και ξανά το ίδιο και τίποτε άλλο. Έπειτα από όλα αυτά, λοιπόν, που υπήρχε μετά παγκόσμιο και μετά Ολυμπιακοί Αγώνες, δεν υπήρχε άλλος προπονητής στην Ελλάδα που θα μπορούσε να στηρίξει αυτό που έχουμε κάνει. Δηλαδή, ήμουνα στα καλύτερα χέρια στην Ελλάδα. Οπότε και έπρεπε να βρω τι θα κάνω. Ή θα σταματούσα, ή θα έψαχνα πραγματικά τι είναι αυτό που πρέπει να κάνω. Και το έψαξα και το βρήκα στην άλλη άκρη του κόσμου. Στην Αυστραλία? Πήγα σε ένα κάμπ που τότε ο τώρα προπονητής μου είχε επιλέξει 40 αθλήτριες για να κάνει κάποιες έρευνες για το πανεπιστήμιο. Ήμουν ανάμεσα σε αυτά τα 40 κορίτσια. Έμεινα στην Αυστραλία 2,5 μήνες. Αγωνίστηκα σε πάρα πολύ υψηλό επίπεδο, γιατί οι Αυστραλοί έχουν τρομερό βάδιν και μάλιστα στο Παρίσι πήραν 3 Ολυμπιακά μετάλλια. Είχα τρομερό συναγωνισμό, ένα γκρουπ απίστευτο, πάρα πολύ γρήγορο. Αυτό που έλεγε ο Μανουήλ πριν, ότι όταν είσαι με τους καλύτερους γίνεσαι ο καλύτερος, ισχύει 100%. Οπότε εκεί έκανα ένα πανελλήνιο ρεκόρ που κρατούσε 20 χρόνια. Με είχε διώξει ο προπονητής μου. Έμεινα μόνη μου από τον Νοέμβριο μέχρι και τον Μάρτιο που ζήτησα στον Αυστραλό προπονητή μου να γίνει ο προπονητής μου. Και το πανελλήνιο ρεκόρ έγινε Φεβρουάριο. Οπότε όλο αυτό με όθησε σε έναν τεράστιο εγωισμό και σε μια τεράστια προσπάθεια στο να αποδείξω σε οποιονδήποτε δεν με πίστεψε ότι έκανες λάθος. Και το πέτυχα. Και την ίδια χρονιά πήρα ένα ευρωπαϊκό μετάλλιο ακόμη, χρυσό, και ένα τρίτο στο παγκόσμιο πρωτάθλημα. Θέλω να μιλήσουμε μετά για την στιγμή των μεταλλίων. Ελίνα, μεγάλωσες εσύ σε μια μικρή πόλη, μακριά από τις υποδομές που πολλοί αθλητές απολαμβάνουν να κάνουν την προετοιμασία τους. Ποιες ήταν οι μεγαλύτερες δυσκολίες που αντιμετώπισες στα πρώτα σου βήματα? Μεγάλωσα σε ένα μικρό χωριό, μάλλον, όχι μια πόλη, τη Νέα Καλλικράτεια Χαλκιδικής, ένα μέρος όπου δεν είχε πολλές επιλογές από αθλήματα. Υπήρχε το μπάσκετ, υπήρχε το βόλεϊ και είχε ξεκινήσει τότε στα κοντά και μια ακαδημία Στίβου, αλλά ήταν σε πολύ αρχικό στάδιο. Είμαστε 3 αδερφούλες, οπότε ήταν κάτι πολύ δύσκολο για τους γονείς μου να μπορέσουν να μας στηρίξουν και να ακολουθήσουμε το μπάσκετ και το βόλεϊ, γιατί θεωρητικά ήταν τα πιο ακριβά αθλήματα τότε. Οπότε μπήκαμε μέσα στο Στίβο. Ξεκίνησα γιατί ήμουν η μικρότερη και ζήλευα τις μεγαλύτερες μου αδερφές. Ήθελα να κάνω ό,τι κάνουν αυτές. Και κάπως έτσι μπήκα μέσα στην οικογένεια του Στίβου. Οι μεγαλύτερες δυσκολίες που αντιμετώπιζα τότε και τις αντιμετωπίζω και τώρα ήταν και είναι το κομμάτι των υποδομών. Τότε δεν το καταλάβαινα πολύ, γιατί ήμουνα μικρή, δεν είχα βγει έξω, δεν είχα αγωνιστεί στο εξωτερικό και πίστευα ότι το μέρος που έκανα τις προπονήσεις μου ότι ήταν το ιδανικό για μένα.
Μόλις άρχισαν οι επιδόσεις όμως και άρχισαν να βγαίνω στο εξωτερικό, να βλέπω πού προπονούνται οι συναθλήτριές μου, σε τι χώρους κάνουν προπόνηση, άρχισα να συνειδητοποιώ ότι κάτι πάει λάθος με μας. Αυτό το θέμα από τότε μέχρι τώρα, μετά από τόσες επιτυχίες, δεν έχει αλλάξει καθόλου. Οι εγκαταστάσεις έχουν παραμείνει οι ίδιες και αυτό είναι ένα θέμα που αντιμετωπίζουν γενικά πολλά παιδιά στην επαρχία, γιατί γενικά έχουν αυτό το... Θέλουν να μας πρόξουν προς την πόλη, προς την Αθήνα, προς το κέντρο. Αλλά μην φαντάζεσαι ότι και στην πόλη οι συνθήκες που κάνουν προπόνηση μέχρι πρόσφατα ήταν καλές. Αυτό ακριβώς ήθελα να πω. Αν σκεφτόταν κάποιος στις εγκαταστάσεις του Αγίου Κοσμά, ήθελε να πέσει φωτιά να μας πλακώσει. Πραγματικά ήταν αδιανόητη η κατάσταση. Ναι. Αυτό ακριβώς ήθελα να πω, πως και στις πόλεις επικρατεί το ίδιο πράγμα, οπότε δεν θα άλλαζε κάτι. Αλλάζει η ζωή ενός αθλητή όταν αρχίζει να έρχεται η επιτυχία. Ναι, πολύ. Με ποιο τρόπο άλλαξες εσένα? Την πρώτη μου επιτυχία την έκανα μαζί με την Αντιγόνη το 2022, όπου πήρα το πρώτο μου χρυσό μετάλλιο σε ευρωπαϊκό πρωτάθλημα. Ως γυναίκα, γιατί είχε πετύχει και Ναι, πριν βέβαια. πολλά πράγματα, αλλά σαν γυναίκα να βλέπουμε. Παγκόσμια τώρα. πρωταθλήτρια Under 21, πρωταθλήτρια Ευρώπης Under 23, γενικώς σε όλες τις εθνικές μέχρι να πάει στην κατηγορία των γυναικών, είχε κατακτήσει μετάλλιο σε μεγάλη διοργάνωση. Ναι, ήρθε η πρώτη μου μεγάλη επιτυχία λοιπόν, το χρυσό στο ευρωπαϊκό πρωτάθλημα. Εγώ μέχρι τότε, να πω την αλήθεια, δεν είχα υποστεί κάποιο ρατσισμό. Για όσους δεν το γνωρίζουν, έχω καταγωγή από την Αλβανία και οι δύο μου γονείς κατάγονται από εκεί. Βέβαια, εγώ έχω γεννηθεί και μεγαλώσει στην Ελλάδα. Παρ' όλα αυτά, στο χωριό που έζησα, δεν το ένιωσα ποτέ αυτό. Μέχρι που βγήκα στη μεγάλη σκηνή και εκεί άρχισα να συνειδητοποιώ ότι από εκεί που ήμουνα το αγαπητό παιδάκι στο χωριό και όλοι με αγαπούσαν και με στήριζαν, ξαφνικά αρχίζω να διαβάζω σχόλια για μένα πολύ άσχημα, σχόλια τα οποία δεν ίσχυαν, κάτι που εμένα σαν παιδί 19-20 ετών με έριξαν πάρα πολύ ψυχολογικά, κάτι που δεν μπορούσα να το διαχειριστώ με τίποτα. Βέβαια, μετά από πολύ μεγάλη προσπάθεια και δουλειά μου. Τι σε κράτησε εκείνη τη στιγμή? Εκείνη την περίοδο ήταν αυτό που σε κράτησε και είπες «ΟΚ, τα βάζω στην άκρη αυτά, τα ακούω, αλλά δεν αφήνω να μου κοστίσουν». Ζορίστηκα πάρα πολύ να το κάνω αυτό, η αλήθεια είναι. Καθώς από το 22 μέχρι το 25, ξανά που άρχισα να παίρνω τα πάνω μου, δεν μπόρεσα να βγάλω επίδοση ξανά και αυτός ήταν ένας λόγος. Γιατί ψυχολογικά μπορώ να πω ότι ήμουνα κατεστραμμένη. Βέβαια, αυτό με πάρα πολύ προσωπική δουλειά, όπως είπα πριν, κατάφερα να το ξεπεράσω και να φτάσω σε σημείο που πλέον δεν δίνω βάση σε όλα αυτά που ακούγονται και με τη βοήθεια των γονιών μου και των ανθρώπων μου. Και όχι μόνο αυτό, έχεις και πρότυπα εδώ. Αυτό ακριβώς. Έτσι. Αντιγόνη Τρισμπιώτη σου είπε πριν μια ιστορία, δηλαδή που λες ότι εκεί που πετυχαίνω, χάνω το ένα μου στήριγμα, γιατί ο προπονητής μας ξέρουμε πολύ καλά τι σημασία και τι σημαντικότητα έχει στην πορεία μας και στο τι καταφέρνουμε. Θέλω να μου πεις, Αντιγόνη, τι ένιωσες όταν πήρες τα πρώτα μετάλλια? Ναι, ήσουν με τον προπονητή σου εκείνο που είχες πάρει τα δύο μετάλλια, σωστά? Ναι, Όταν σωστά. όμως συνεχιζόντουσαν οι επιτυχίες, όταν ανέβηκες πάνω στο βάθρο, ερχόντουσαν οι δύσκολες στιγμές, ένιωσες ότι αυτό ήταν μια απάντηση σε όλη αυτή τη διαδικασία που έχεις περάσει? Γιατί και για σένα είχαν ακουστεί πάρα πολλά πράγματα. Πού πάει σε αυτή την ηλικία, να αγωνιστεί, υπήρχε ηλικιακός ρατσισμός σε σένα. Σωστά. Όμως εγώ είμαι ένα παιδί που δεν έχω δει ακόμα πόσο χρονών είμαι. Δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει. Εγώ δεν ξέρω πόσο χρονών είμαι. Δεν με ενδιαφέρει και να μάθω. Αισθάνομαι έξω όταν τρέχω πάρα πολύ ενεργή και για να είμαι εδώ ακόμη σημαίνει ότι είμαι σε υψηλό επίπεδο. Αν δεν ήμουνα, θα έκανα κάτι άλλο. Θα ακολουθούσα άλλα όνειρα που έχω. Όταν ήρθε η ώρα και άκουσα 38 χρονών, τώρα 37 χρονών που πάει, ας πούμε, τι θέλει να αποδείξει. Δεν θέλω να αποδείξω κάτι σε κανέναν. Ήθελα να αποδείξω στον εαυτό μου ότι αυτό που έχω επιλέξει και το προσπαθώ να το κάνω σωστά θα πετύχει.
Και να είμαι ειλικρινής, ο πατέρας μου ήταν ένας από τους μεγάλους μου θαυμαστές, που πάντα ερχόταν κρυφά στους αγώνες να με δει, γιατί εγώ αγχωνόμουν να μην τους απογοητεύσω. Μην τυχόν και κάτι πάει λάθος και δεν κερδίσω και πώς θα γυρίσω σπίτι μου μετά. Είχα τέτοιο φόβο. Πάντοτε όμως, στην άκρη του μυαλού μου είχα έναν τεράστιο εγωισμό, όμως το δούλευα πάρα πολύ σκληρά. Έβγαινα έξω και δεν κοιτούσα το ρολόι τώρα θα γυρίσω. Οπότε ήξερα ότι κάποια στιγμή θα έρθει. Και το πάλευα χρόνια ολόκληρα. Θα έρθει, δεν μπορεί, θα έρθει. Και όταν ήρθε, ήταν η απάντηση σε όλους αυτούς που έλεγαν: καλά, που πάει τώρα, 38 χρονών, τι θέλει να κάνει και τι θέλει να αποδείξει. Και στα 39 χάληκε ένα μετάλλιο, στα 40 σημειοφόρος. Εντάξει. Αυτά που ήθελα να πετύχω, τα πέτυχα. 40 χρονών σημειοφόρος. Και κάτι που συνειδητοποίησα πρόσφατα ήταν ότι ήμουνα, μάλλον εγώ και ο Λάμπρος, ο Παπακώστας, οι μοναδικοί σημειοφόροι που δεν έχουν πάρει μετάλλιο. Δεν έχουν πάρει μετάλλιο Ολυμπιακό. Του Στίβου. Ναι. Ακόμα. Ο Λάμπρος δεν νομίζω να πάρει. Ακόμα. Φαντάζεσαι να ξεκινήσει πάλι προετοιμασία. Είναι σε εξαιρετική κατάσταση, βέβαια. Πολύ Σωματικά. Fit. Εύχομαι να είμαι το ίδιο κι εγώ όταν θα τον φτάνω σιγά-σιγά. Έχεις πολύ ακόμα. Επειδή μιλάμε όμως και για επιχειρήσεις, θέλω να πω και να τονίσουμε τη σημαντικότητα και της μοτοδυναμικής που στηρίζει και στήριξε την προσπάθεια και των κοριτσιών. Και θέλω εδώ να κάνω και μια παρένθεση, διότι επειδή και η Αντιγόνη και η μητέρα της και η οικογένειά της διατηρεί μια επιχείρηση στην Καρδίτσα. Και τι θέλω να πω με αυτό, ότι όταν έγιναν οι πλημμύρες, και αυτή την ιστορία μπορεί να μην την ξέρει ο κόσμος, στην Καρδίτσα, η οικογενειακή επιχείρηση, επειδή ήταν εστίασης, η επιχείρηση, καλά δεν λέω, μαγείρευε στους πλημμυροπαθείς και έδινε φαγητά στους ανθρώπους που είχαν χάσει τα σπίτια τους, τα πράγματά τους και την περιουσία τους. Και είναι ιστορίες που με κάποιο τρόπο λοιπόν κάποιος προσφέρει κάτι και το παίρνει. Είναι ένα πολύ ωραίο παρεδώσει αυτό. Σε αυτό θα ήθελα να σημειώσω κάτι πάρα πολύ σημαντικό που άμα είμαστε άνθρωποι καταλαβαίνουμε. Εκείνη την περίοδο ήταν το 23, μετά από το τρίτο μετάλλιο που πήρα, το χάλκινο μετάλλιο στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα. Η μαμά μου είχε έρθει στη Βουδαπέστη να δει τον αγώνα και είχε ένα ατύχημα και έσπασε το χέρι της. Αυτό ήταν τον Αύγουστο. Οι πλημμύρες έγιναν αρχές Σεπτέμβρη. Η μαμά μου μαγείρευε με γύψο στο χέρι, χωρίς να λέει ότι εγώ μαγειρεύω για τους ανθρώπους αυτούς. Ερχόταν άνθρωπος και τα έπαιρνε χωρίς να λέει ότι αυτό το φαγητό είναι από το τάδε εστιατόριο. Και σηκωνόταν στις 5 ώρα το πρωί κάθε μέρα για να κάνει 100 μέρες φαγητό για αυτούς τους ανθρώπους. Χωρίς να θέλει να ξέρει ποιος είναι πίσω από αυτό. Με σπασμένο χέρι. Οπότε, αν με ρωτάς για επιμονή, νομίζω ότι έχω φωτογραφίσει τον άνθρωπο που έχω πρότυπο και θαυμάζω. Και όταν μου λέει η μαμά μου: Αντιγόνη, φτάνει, σταμάτα. Έχεις σπάσει πλευρά, έχεις κόψει τένοντα, τα έχεις πάθει όλα. Και τη λέω: μαμά μου, εσύ σταματάς. Εσύ είσαι το πρότυπό μου. Όταν σταματήσεις, θα πάρω τη σειρά μου. Μανούλες τώρα, εντάξει, εμένα είναι το ευαίσθητό μου σημείο αυτό. Ελίνα, για ποιο νιώθεις ότι ρίχνεις κάθε φορά? Για ποιον είναι η ρήψη σου? Είναι για σένα? Είναι για το περιβάλλον σου? Είναι για κάτι πολύ προσωπικό? Είναι για την Ελλάδα? Μία ρήψη σου ούτε με πάρα πολλές ώρες προπόνησης, έτσι. Δεν είναι απλά τα πράγματα, γιατί κάποιος βλέπει τη στιγμή. Η μία στιγμή αυτή που φέρνει τα μετάλλια απαιτεί ώρες προπόνησης. Αλήθεια, για ποιον δείχνεις? Υπάρχει απάντηση σε αυτό? Νομίζω ότι είναι ένας συνδυασμός ολονών. Προφανώς θέλω να ικανοποιήσω τον εαυτό μου και να φτάσω τους στόχους που έχω θέσει εγώ στον εαυτό μου. Ρίχνω για ένα έθνος, πηγαίνουμε εκεί με το εθνόσημο, αγωνιζόμαστε, όλη η Ελλάδα μας περιμένει. Αλλά το κάνω και για την οικογένειά μου, για τους ανθρώπους που με πίστεψαν όταν κανείς δεν ήταν δίπλα μου, όταν έφτασα πολλές φορές σε σημείο να λέω ότι φτάνει κι εγώ, δεν αντέχω άλλο, δεν μπορώ να το διαχειριστώ, έχω μονίμως άγχος, δεν μπορώ να κοιμηθώ το βράδυ, στριφογυρνάω όλη την ώρα πλευρό, με πιάνουν ταχυπαλμίες όλη την ώρα, νιώθω ότι αδικούμε, νιώθω ότι υπερπροσπαθώ και δεν βγαίνει τίποτα έτσι όπως θέλω να βγει. Παρ' όλα αυτά, εκείνη τη στιγμή οι άνθρωποι που έρχονται και σε ακουμπάνε στον ώμο και σου λένε ότι ξέρεις τι, Ελίνα, δεν είσαι
Δεν είσαι είμαι για εγώ. εδώ. Ναι. Εδώ είμαι. Είμαι εδώ, αλλά και εσύ δεν είσαι για εδώ. Είσαι Ναι. για άλλα πράγματα, για μεγάλα πράγματα. Οπότε συνέχισε. Ποια είναι η αόρατη πλευρά της επιτυχίας σου? Ποιος είναι αυτός που έρχεται και σε χτυπάει στον νόμο? Η Μανούλα. Μα αλλά εντάξει, τα λέμε και θα αρχίσω να κλαίω κι εγώ. Και πήγα να σε ρωτήσω πώς διαχειρίζεσαι την πίεση, αλλά λέω να την αποφύγω την ερώτηση. Ας πούμε, έχεις μία ρήψη η οποία ξέρεις ότι μπορεί να είναι μετάλλιο. Και είναι η τελευταία σου ρήψη, ας πούμε. Είναι μία ρήψη και πώς τη διαχειρίζεσαι την πίεση, και όταν ξέρεις ότι. Γελάς εσύ, Πώς το διαχειρίζεσαι το στρες εκείνη τη στιγμή, την ψυχολογία? Ένα μεγάλο λάθος που έκανα μικρότερη ήταν το ότι την ώρα που ερχόταν η τελευταία βολή και εκεί η βολή θα καθόριζε το αν θα πάρω εγώ μετάλλιο ή όχι, ή αν θα πάρω μια καλή θέση στο τέλος. Σκεφτόμουν πάντα το ότι τι θα πούνε οι γονείς μου, τι θα πούνε οι άνθρωποι μου, αυτοί που περιμένουν τόσα πολλά από μένα. Δεν θα είναι ικανοποιημένοι από το αποτέλεσμά μου. Πώς θα γυρίσω πίσω στο χωριό? Γιατί καταλαβαίνετε, το χωριό είναι χωριό, έχει πολύ λίγους κατοίκους και με το που γυρνάω από κάποιον αγώνα, όλοι έρχονται πάνω μου. Ελίνα, μπράβο, συγχαρητήρια, όλα αυτά. Αλλά τα συγχαρητήρια είναι ωραία. Μετά όμως, όταν δεν πηγαίνεις καλά, αυτά που ακούς. Να σου πω, όλες αυτές οι σκέψεις μπορεί να περνάνε από το μυαλό σου μέχρι να εκτελέσεις τη ρήψη, ας πούμε. Όχι, ναι. Σκέψου εγώ Και πόσα πολλά χιλιόμετρα. ακόμα. Εσύ δηλαδή με τα τόσα χιλιόμετρα θα πρέπει να έχεις κάνει πολλά. Πολλά σενάρια. Πάρα πολλά. Είναι σαν το ανέκδοτο με το γρίλο. Το ξέρετε το ανέκδοτο, δεν το Απλά εγώ έχω τη δυνατότητα να το μελετήσω πάρα πολύ και να λέω στον εαυτό μου: Αντιγόνη, το έχει δουλέψει. Μπορεί να το κάνει. Αυτό λέω και στην Ελίνα. Θυμάμαι, ήμασταν μαζί στους Ολυμπιακούς Αγώνες σε δωμάτιο. Δεν ήμασταν μαζί. Επέλεξε να έρθει πριν αγωνιστεί να μείνει μαζί μου. Και απορώ γιατί, δεν ξέρω. Μου λέει: Έχω πάρα πολύ άγχος. Να σκέφτομαι τις γονείς μου που είναι εδώ. Δεν ξέρω πώς θα πάει ο αγώνας. Λέω: Ελίνα, βγες και γλέντισε. Το παίρνα καλά. Οι γονείς σου θα είναι πάντα εδώ. Τους γλέντισε. Μια χαρά τους γλέντισε. Αλλά ήταν τόσο στρεσαρισμένοι και πραγματικά αυτό που εσείς βλέπετε εκεί στη τηλεόραση, σε μια μεγάλη οθόνη, πίσω από όλο αυτό, είμαστε κι εμείς άνθρωποι και προσπαθούμε να διαχειριστούμε όλο αυτό το κομμάτι. Και πρώτα απ' όλα να διαχειριστούμε τον εαυτό μας και να πούμε σε εμάς ότι σου αξίζει αυτό, το έχεις δουλέψει, πρέπει να το πετύχεις. Είναι η στιγμή σου τώρα, δεν είναι άλλη. Και μπορεί και να αποτύχεις. Και να μάθεις να λες και μπράβο στον εαυτό σου κυρίως. Εγώ για πολλά χρόνια δεν μπορούσα να πω μπράβο στον εαυτό μου. Θεωρούσα δηλαδή ότι όλα αυτά τα μετάλλια και οι επιτυχίες ήταν ένα τίποτα. Ότι εντάξει, δεν έχω κάνει κάτι, οπότε πρέπει να αποδείξω κι άλλα. Τώρα. Εντάξει, τώρα νομίζω ότι μετά από όλα αυτά τα μαθήματα έχει αλλάξει τελείως ο τρόπος σκέψης μου. Και επειδή έχει τελειώσει ο χρόνος μου, αλλά θα πάρω ένα λεπτό, το δικαιούμαι, ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω και τους τρεις να σας ρωτήσω, έτσι όπως κάθεστε, άξιζε, παιδιά, αυτή η διαδρομή, άξιζε όλα αυτά, τα σπασμένα πλευρά της κυρίας Δρυσμπιώτη, πήγε να πάρει πρόκριση στο παγκόσμιο με 3 σπασμένα πλευρά, δεν είχε πάρει χαμπάρι, είχε κοπεί ο τένοντας. Εδώ ο κύριος με στέμπα, αυτά άξιζε. Θέλω να άξιζε αυτή η διαδρομή, αξίζει. Και με το παραπάνω. Εγώ για να είμαι ακόμα εδώ, σημαίνει ότι αξίζει και αρνούμε για να φύγω. Αυτό είναι το χειρότερο. Μανόλο. Εγώ δεν μπορώ να διαφωνήσω, διότι που τα κορίτσια εννοείται. Ναι, εντάξει, αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι έχουμε και ανθρώπους δίπλα μας, πέρα από τις οικογένειες και όλα αυτά, τους χορηγούς μας, οι οποίοι μας στηρίζουν και είναι μαζί μας στην προσπάθειά μας. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, να ξέρεις ότι ό,τι και αν γίνει, όλα είναι μες στο πρόγραμμα. Μπορεί να έρθει κάποιος τραυματισμός, ψυχολογικά να μην νιώθεις καλά, να θες να πάρεις το διάλειμμά σου, όπως είπε και ο Μανόλο πριν. Έχουμε λοιπόν δίπλα μας ανθρώπους που στηρίζουν την προσπάθειά μας. Κυρία Μάιρα, όταν σε στηρίζουν. Και επίσης να πούμε ότι η Αντιγόνη το πρώτο της μετάλλιο το πήρε όταν υπέγραψε τη συμφωνία με τη μοτοδυναμική, έτσι. Αυτό ήταν ένα από. Θα το έλεγα ανέκδοτο, αλλά ήταν μια τόσο ωραία στιγμή. Γιατί θυμάμαι, έχω κάνει με την αγαπημένη Μάιρα τότε συνέντευξη για το αν θα είμαι στην ομάδα της μοτοδυναμικής. 2 μέρες πριν φύγω για ταξίδι, πριν αγωνιστώ για το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα. Μου λέει: Μάιρα, Αντιγόνη, χαίρομαι πάρα πολύ που σε γνωρίζω, γιατί τα είχαμε πει ξανά. Από σήμερα είσαι στην οικογένειά μας. 2 μέρες μετά πήρα το πρώτο μου χρυσό μετάλλιο στο Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα. Θέλω να πω ότι όταν έχεις από πίσω ομάδα που σε πιστέψει, σου δίνει τέτοια όθηση που δεν καταλαβαίνεις και πολλά πράγματα. Λες, τώρα κάποιος με πιστεύει, πρέπει και εγώ. Έδειξα αυτό που πρέπει να κάνω, τώρα πάμε να δώσουμε και τη χαρά σε αυτούς τους ανθρώπους.
νιώθεις τελείως άλλος, πραγματικά. Μόνο 2 λεπτά παραπάνω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πραγματικά κάθε κουβέντα μαζί σας είναι υπέροχη.